Η επόμενη μας δραστηριότητα έχει να δείξει πώς μπορούμε μέσα από ένα βιβλίο και με την αφήγηση του παραμυθιού να έχει ένα τελικό προϊόν και μια ωραία κατασκευή. Εγώ εμπνεύστηκα από το βιβλίο «Σπίτι μου θέλω να πάω, μόνο εκείνο αγαπάω» της Ράνια Τζιαμπίρη, εκδόσεις Τζιαμπίρης Πυραμίδα. Θα σας δείξω λίγο πώς είναι μέσα. Ουσιαστικά η ιστορία είναι για ένα μικρό φίλο τάρανδο, το Βίκτορ, ο οποίος θέλει να φύγει από το σπίτι του, το οποίο είναι χιονισμένο, και θέλει να πάει κάπου που είναι διαφορετικά. Οπότε στέλνει ένα γράμμα στον Άγιο Βασίλη και του ζητάει να τον βοηθήσει να λύσει το πρόβλημά του. Και ξαφνικά εμφανίζεται σε ένα άλλο χώρο, σε έναν άλλο κόσμο. Ένα κόσμο που έχει θάλασσες, ένα κόσμο που έχει πάρα πολύ ήλιο, ο οποίος κάνει πολύ ζέστη και αρχίζει και ζεσταίνεται ο μικρός μας φίλος. Στην άμμο της παραλίας που κολλάει στα πόδια του και δεν του αρέσει καθόλου. Και ξαφνικά κάποια στιγμή αρχίζει και κλαίει και λέει: θέλω σπίτι μου να πάω, μόνο εκείνο αγαπάω. Και ξαφνικά εμφανίζεται πάλι μέσα στο σπίτι του. Στο τζάκι το ζεστό, το χριστουγεννιάτικο και τα γλυκίσματα που έχει φτιάξει η μαμά του, το στολισμένο του χριστουγεννιάτικο δέντρο και την αγκαλιά της μαμάς και του μπαμπά. Οπότε θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια πολύ ωραία δραστηριότητα μέσα από αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, μια πολύ ωραία κατασκευή που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτή εδώ. Ουσιαστικά έχουμε εκτυπώσει το πρόσωπο ενός τάρανδου, το έχουμε πλαστικοποιήσει και το έχουμε κολλήσει σε ένα κουτί. Έχουμε βάλει χιόνι και έχουμε κολλήσει και ένα δέντρο. Και έχουμε ανοίξει και μια τρύπα εδώ στο στόμα του. Και εδώ έχουμε μέσα στο κουτί μας χρησιμοποιήσει βρώμη και δημητριακά. Και θα χτίσουμε το δάσος. Θα χρησιμοποιήσουμε κουκουνάρια. Θα βάλουμε κορμούς δέντρων. Βελανίδια. Οπότε μπορούμε να φτιάξουμε μια πολύ ωραία κατασκευή. Εδώ λοιπόν έχουμε εκτυπώσει το πρόσωπο ενός τάρανδου, το έχουμε πλαστικοποιήσει, το έχουμε κολλήσει σε ένα κουτί και έχουμε κόψει εδώ το στόμα του. Έχουμε βάλει και το χιόνι μας και το δεντράκι μας. Και το βάζουμε μέσα στο κουτί μας. Και λέμε στο παιδί να ταΐσει τον τάρανδο. Οπότε ξεκινάμε και ταΐζουμε τον τάρανδο. Πάλι χρησιμοποιούμε ένα κουταλάκι. Δουλεύουμε και εδώ πολύ τη λεπτή κινητικότητα. Να προσπαθήσουμε να πούμε στο παιδί να περάσει το κουταλάκι μέσα από το στόμα, ώστε να πέσει το φαγητό. Και αν δούμε ότι δυσκολεύεται, μπορούμε να του πούμε να δοκιμάσει και με τα χεράκια του. Οπότε μπορεί να πιάσει με τα δαχτυλάκια του τα δημητριακά και να τα βάλει μέσα, να τον ταΐσει. Ή μπορεί να πάρει λίγη βρώμη. Και πάλι να προσπαθήσει να τον ταΐσει. Και μετά μπορούμε να βγάλουμε την κατασκευή, αφού ο τάρανδος μας έχει φάει πάρα πολύ, και να αφήσουμε να παίξουμε όπως είναι μέσα στο κουτί ελεύθερα. Να κάνουμε βροχούλα με τη βρώμη, να πιάσει το παιδί τη βρώμη, να την τρίψει στα χέρια του, να νιώσει το υλικό. Να προσπαθήσει να κόψει σε κομματάκια τα δημητριακά, σε μικρά κομμάτια. Μπορούμε να γεμίσουμε τα κουκουνάρια με τη βρώμη, μέσα να το πούμε. Και καθώς το παιδί παίζει, εμείς μπορούμε να συνεχίσουμε πάλι να κάνουμε την ανάγνωση του παραμυθιού. Καλό μας παιχνίδι!